Δουλεύει. Έλα, ώρα για βίντεο. Πού είστε μαγκές. Ένα από τα πρώτα πράγματα που προσπαθώ να κρατήσω σταθερά στη ζωή μου, όπου και να είμαι, ό,τι ώρα και να ξυπνήσω, είναι να βγω να περπατήσω, να κάνω μια βόλτα στη φύση κατά προτίμηση. Και σήμερα τα συνδυάζω και με τα σκυλάκια μου βόλτα. Όπως σας είπα, νικητές είναι αυτοί οι οποίοι έχουν σωστές συνήθειες στην ημέρα τους, στη ζωή τους. Αυτό που έχουμε όλοι κοινό σαν άνθρωποι είναι ότι έχουμε 24 ώρες διαθέσιμες στην ημέρα μας κάθε μέρα. Και το θέμα είναι τι κάνουμε αυτές. Γι' αυτό ένα από τα πιο πολύτιμα πράγματα για μένα δεν είναι τα χρήματα, δεν είναι τα υλικά αγαθά, αλλά είναι ο χρόνος. Είναι το τι θα κάνω με τον χρόνο μου. Αυτό το βίντεο το κάνω με αφορμή μια κοπέλα η οποία μου έστειλε στο Instagram και μου έλεγε ότι Τζόναθαν, η μέρα μου πήγαινε σκατά, έγραψα χάλια στο διαγώνισμα και είχε επιβληθεί αυτό το αρνητικό συνέστημα σε όλη μου την ημέρα, μέχρι που είδα ένα βίντεο σου και είδα τα πράγματα διαφορετικά, πιο θετικά και ηρέμησα και μπόρεσα να συνεχίσω τη μέρα μου χωρίς να αναλώνομαι και να γίνω παραγωγική αλλού. Και επειδή ο χρόνος είναι τόσο σημαντικός, αυτό που θέλω να κάνω σήμερα είναι να μοιραστώ μια συμβουλή μαζί σας, ένας τρόπος σκέψης, ένα mindset, το οποίο θα σας γλιτώσει πολύ χαμένο χρόνο. Πολύ χαμένο χρόνο σε πράγματα τα οποία δεν αξίζει να σπαταλάς το χρόνο σου. Τι είναι αυτό λοιπόν? Είναι η μέθοδος ξεζουμ. Ωραία. Γιατί τι κάνεις, ξεζουμάρεις στην ουσία από τα πράγματα που δεν αξίζουν. Και θα σας το πω πολύ απλά, με το παράδειγμα της κοπέλας. Λοιπόν, η τύπισσα δεν έγραψε καλά σε κάποιες εξετάσεις, το οποίο την επηρέασε πάρα πολύ αρνητικά και όλη τη ημέρα πήρε άλλη τροπή από αυτή που ίσως θα ήθελε, επειδή άφησε αυτό το συνέστημα να της επιβληθεί. Οπότε αυτό που θέλω εγώ να κάνετε τώρα είναι να σκεφτείτε ολόκληρη τη ζωή σας να την έχετε μπροστά σας σε ένα κάδρο, ωραία, με όλες τις εμπειρίες, καλές, κακές, μέτριες, ανούσιες κτλ. Και θέλω να δείτε αυτή την εμπειρία που είχε η κοπέλα, η οποία είναι αρνητική, πόσο χώρο καταλαμβάνει σε αυτό το κάδρο που έχετε μπροστά σας. Παίζει να μην το διακρίνει καν το ανθρώπινο μάτι, έτσι. Οπότε θέλω με βάση αυτό να σκεφτείτε όποτε σας συμβαίνει κάτι τέτοιο να βλέπετε τη μεγάλη εικόνα. Και εγώ σας μιλάω τώρα, είμαι 23, τελείωσα σχολείο και θυμάμαι πώς αναλωνόμουν για εξετάσεις, πανελλήνιες, διαγωνίσματα. Όταν δεν πήγαινε καλά και είχα ρίξει πολύ διάβασμα και δεν ήταν το επιθυμητό αποτέλεσμα, το πόσο πολύ έπεφτα. Παιδιά, σήμερα αυτά τα διαγωνίσματα και αυτές οι εξετάσεις που με έριχναν τόσο πολύ, δεν τις θυμάμαι καν. Δεν πιάνουν καν χώρο στο μυαλό μου πλέον. Αλλά τότε, όποτε συνέβαινε, μου κατέστρεφαν τη μέρα. Και ήταν πολύ κρίμα, γιατί όπως είπα, ο χρόνος είναι πολύ πιο πολύτιμος από ό,τι νομίζουμε. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να τον επενδύουμε σωστά σε εμάς και να επενδύουμε και τα συναισθήματα που έχουμε σωστά στην καθημερινότητά μας. Οπότε αυτό ήθελα να πω κυρίως. Ελπίζω να σας βοήθησε. Θέλω να μου το πείτε στα σχόλια. Και παιδιά, μοιράζοντας τα βίντεό μου, κοινοποιώντας τα σε story, στο Facebook ή οπουδήποτε, βοηθάτε πάρα πολύ να μοιράσουμε την θετική ενέργεια και τις θετικές συμβουλές και να κάνουμε τη ζωή των ανθρώπων καλύτερη. Οπότε, άμα το νιώθετε, κάντε το. Επίσης, εγγραφή, σχόλια, όλα αυτά βοηθάνε και εμένα προσωπικά και το κανάλι και γουστάρω να γνωρίζω όλους σας, να βλέπω τι σκέφτεστε, να βλέπω τι κάνω τα βίντεο σε εσάς και με παροτρύνετε πάρα πολύ στο να συνεχίσω. Σήμερα είναι ένα απλό βίντεο και υπόσχομαι ότι θα έρθουν πολύ καλύτερα βίντεο στο μέλλον, με καλύτερο μοντάζ, καλύτερο storytelling και καλύτερες εμπειρίες. Αλλά μέσα σε όλα είναι και αυτά. Λοιπόν, ελπίζω να βοήθησα. Καλή συνέχεια σε όλους και μην μας δείτε πουθενά. Η ζωή είναι ωραία, ρε. When you say that this is never gonna change.